Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Lightport Lesson από την εταιρεία Πυλώνης Ελλάς. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε IT υποδομές με containers και τις προκλήσεις που παρουσιάζονται, αφού περιέχουν διαφορετικά επίπεδα virtualization σε σχέση με τα αντίστοιχα περιβάλλοντα στο παραδοσιακό IT infrastructure και απαιτούν εξειδικευμένα εργαλεία για την παρακολούθηση και την προστασία των νέων αυτών υποδομών, όπου υπάρχουν orchestrators, container registers και images, καθώς και microservices που αλληλεπιδρούν. Οι εφαρμογές με containers προσθέτουν πολυπλοκότητα, επαναπροσδιορίζοντας την έννοια της προστασίας μιας δικτυακής περιμέτρου και απαιτώντας νέες προσεγγίσεις για την ασφάλεια του επίπεδου του δικτύου. Ας δούμε ένα παράδειγμα με ένα Kubernetes cluster στο εσωτερικό δίκτυο ενός οργανισμού, που έχουμε τα worker nodes, μέσα στα οποία τρέχουν τα application pods και έχουμε και namespaces. Επίσης υπάρχουν επικοινωνίες με το ίντερνετ, και διασυνδέσεις εσωτερικά με ένα database virtual server και κάποιους άλλους IT application servers στο εσωτερικό του δικτύου της εταιρείας. Πέρα όμως από τις παραπάνω διασυνδέσεις, έχουμε και πάρα πολλές επικοινωνίες μεταξύ των pods στο εσωτερικό του Kubernetes cluster. Για τις οποίες υπάρχουν πολλά εργαλεία monitoring που μας δίνουν στατιστικές πληροφορίες αναφορικά με το performance του cluster και scaling, όμως δεν υπάρχει visibility για το security team. Έχουμε την πληροφορία, για παράδειγμα, ότι το συγκεκριμένο pod απαντάει στα request σε 30 millisecond, αλλά δεν γνωρίζουμε ποιος το καλεί και δεν μπορούμε να ελέγξουμε σε network security επίπεδο το validity της επικοινωνίας αυτής. Επιπρόσθετα, οι τεχνολογίες αυτοματοποίησης και scripting σε container περιβάλλοντα επιτρέπουν στις DevOps ομάδες να μπορούν εύκολα να περάσουν από την ανάπτυξη στην παραγωγή με το πάτημα ενός κουμπιού. Μάλιστα, το Fast Time to Market Capability και το Agile Software Product Development, τα οποία ζητά επίμονα το business, ανταγωνίζονται με τις IT security διαδικασίες που η εταιρεία οφείλει να ακολουθεί στα πλαίσια μιας λογικής DevSecOps, ώστε το security team να έχει τον έλεγχο με βάση τα network security policies που έχουν οριστεί και να περιορίσει στο καλύτερο δυνατό βαθμό το cyber risk, προστατεύοντας τις IT υποδομές του οργανισμού από πιθανές επιθέσεις ή και unauthorized access. Τη λύση σε αυτό το σημαντικό ζήτημα φέρνει η Palo Alto με το CN-Series Container Next Generation Firewall, το οποίο επιτρέπει στο security team να αποκτήσει visibility και threat prevention δυνατότητες, όχι μόνο στις εξωτερικές επικοινωνίες από και προς ένα Kubernetes cluster και τα components του, δηλαδή north-south traffic, αλλά και στις εσωτερικές επικοινωνίες east-west traffic που γίνονται μέσα στο cluster. Συγκεκριμένα, το CN-Series Container Firewall, το οποίο μπορεί να τρέχει ως ξεχωριστό Next Generation Firewall pod σε όλα τα worker nodes, προσδίδει visibility και έλεγχο σε όλες τις επικοινωνίες
μεταξύ των components του Kubernetes Cluster. Ενώ υπάρχουν και τα αντίστοιχα Firewall Management Pods που δίνουν δυνατότητα διαχείρισης του CN-Series Firewall μέσω του management εργαλείου της Palo Alto που ονομάζεται Panorama. Όπου μπορεί να γίνει το configuration του firewall, των διαφόρων network rules του, καθώς και να υπάρχει visibility από το security team αναφορικά με τα traffic logs όλης της δικτυακής επικοινωνίας, τόσο σε επίπεδο north-south, όσο και σε επίπεδο east-west. Μάλιστα, το Panorama εργαλείο δίνει τη δυνατότητα για centralized διαχείρισης όλων των firewalls του οργανισμού, δίνοντας full visibility του security posture της εταιρείας σε επίπεδο firewalling. Μπορούμε τώρα να περάσουμε από τη θεωρία στην πράξη και να δούμε ένα αντίστοιχο demo με κάποια παραδείγματα. Σε αυτό το παράδειγμα θα δείξουμε πώς μπορούμε με τη χρήση του Palo Alto CN-Series να περιορίσουμε την εισερχόμενη κίνηση προς ένα WordPress CMS, το οποίο είναι εγκατεστημένο σε Kubernetes Cluster. Το namespace που προστατεύουμε με το Palo Alto CN-Series το έχουμε ονομάσει Secure και βλέπουμε ότι το WordPress deployment γίνεται exposed στην πόρτα 3332. Ανοίγουμε το browser και βλέπουμε ότι έχουμε πρόσβαση στο WordPress. Κάνουμε μερικά κλικ ακόμα. Από την κονσόλα του Panorama έχουμε δημιουργήσει μια πολιτική όπου επιτρέπουμε την πρόσβαση στο WordPress. Και αυτό μπορούμε να το δούμε και στα logs. Στα logs βλέπουμε ότι το σύστημα έχει αναγνωρίσει και κατηγοριοποιήσει την κίνηση σαν web browsing και ότι έχει γίνει allow. Τώρα, αλλάζουμε την πολιτική μας από allow σε deny και κάνουμε deploy το configuration. Βλέπουμε ότι πλέον δεν έχουμε πρόσβαση στο WordPress. Και φυσικά αυτό αποτυπώνεται και στα logs, όπου βλέπουμε το action είναι reset both. Τώρα θα δείξουμε πώς μπορούμε να περιορίσουμε την εξερχόμενη κίνηση από ένα WordPress CMS, το οποίο είναι εγκατεστημένο στο γνωστό μας Kubernetes Cluster. Το WordPress του προηγούμενου παραδείγματος έχει μια MySQL database, η οποία είναι εγκατεστημένη σε έναν άλλο server εκτός του cluster και γίνεται expose πάλι στην πόρτα 3332. Ανοίγουμε το browser και βλέπουμε ότι έχουμε πρόσβαση στο WordPress και ότι επικοινωνεί με τη βάση του. Κάνουμε κάποια κλικ ακόμα. Από τα logs των πολιτικών μπορούμε να δούμε την κίνηση από το browser μας προς το WordPress και από το WordPress προς τη βάση. Τώρα, θα αλλάξουμε την πολιτική για την επικοινωνία με τη βάση από allow σε deny και θα κάνουμε deploy το configuration. Αν κάνουμε refresh, θα δούμε ότι έχουμε πρόσβαση στο WordPress, αλλά παίρνουμε μήνυμα λάθους για τη σύνδεση του WordPress με τη βάση. Από τα logs στο Panorama μπορούμε να δούμε ότι το request από το browser προς το WordPress γίνεται allow, αλλά το request από το WordPress προς την database κόβεται. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να περιορίσουμε την κίνηση ανάμεσα σε pods που βρίσκονται στο ίδιο προστατευόμενο namespace. Για τις ανάγκες του παραδείγματος, στο namespace secure έχουμε κάνει deploy έναν Nginx web server καθώς και ένα custom pod με διάφορα εργαλεία network.
Ο Nginx γίνεται exposed σαν service με την ονομασία Nginx 2 Deployment. Συνδεόμαστε στο custom pod και από το command line του pod βλέπουμε ότι με τη χρήση CURL έχουμε πρόσβαση στον Nginx και ότι μας απαντάει η default σελίδα του. Στα logs της πολιτικής στην κονσόλα του πανόραμα φαίνεται η κίνηση ανάμεσα στα δύο pods. Τώρα, από την κονσόλα του πανόραμα θα αλλάξουμε την πολιτική από Allow σε Deny και θα κάνουμε Deploy το Configuration. Και όπως βλέπουμε πλέον, το CURL μας απαντάει Connection Reset by Peer. Στα logs του πανόραμα φαίνεται ότι το connection γίνεται reset. Τέλος, θα δούμε πώς το CN-Series αναγνωρίζει applications και επιτρέπει μόνο τις επικοινωνίες που αφορούν σε κάποιο συγκεκριμένο. Εν προκειμένου, θα δοκιμάσουμε να συνδεθούμε σε MySQL database τόσο με MySQL client όσο και με CURL στην ίδια πόρτα. Στην κονσόλα του πανόραμα έχουμε μία πολιτική που επιτρέπει την πρόσβαση από ένα pod προς μία database σε επίπεδο πόρτας 3306 στο εσωτερικό μας δίκτυο χωρίς να ελέγχει την εγκυρότητα του πρωτόκολλου επικοινωνίας προς το application. Χρησιμοποιώντας το custom pod από το προηγούμενο παράδειγμα, δοκιμάζουμε τη σύνδεση από το command line του pod και βλέπουμε ότι η βάση απαντάει στον MySQL client όπως και σε CURL, δηλαδή HTTP κίνηση, κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Στο πανόραμα αλλάζουμε την πολιτική και επιτρέπουμε μόνο MySQL traffic ανάμεσα στο pod και στην database μας. Και κάνουμε deploy το configuration. Τώρα βλέπουμε ότι ο MySQL client συνεχίζει να συνδέεται κανονικά, ενώ το CURL κόβεται με το μήνυμα Connection Reset by Peer. Από τα logs του πανόραμα μπορούμε να δούμε ότι το traffic του CURL προς τη βάση στην πόρτα 3306 κόπηκε λόγω λάθος πρωτόκολλου επικοινωνίας. Με αυτό το παράδειγμα φτάσαμε στο τέλος αυτού του Lightboard Lesson. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας για ακόμη περισσότερα στο άμεσο μέλλον.